Να πω ένα πρώτο μέσα από την καρδιά μου και από την αγάπη μου και να με συγχωρέσετε που θα το πω. Αλλά δεν θέλω να φορτώνετε την ψυχή σας και την καρδιά σας με πράγματα που δεν πρέπει. Ό,τι λοιπόν έχετε να πείτε, αν κάτι δεν κάνουμε καλά, είτε ο παπάς είτε η επίτροπη, και το ξέρετε εσείς ότι είναι καλύτερα να το κάνουμε έτσι, θέλω να άρχεστε να μου το λέτε. Ακόμα και αν δεν κάνω κάτι καλά στις ακολουθίες, δηλαδή δεν μας κάνει καλά, λέει, τις κηδείες ο παπάς και θα πάμε αδιάβαστοι. Εγώ ξέρω όλων των ειδών τις ακολουθίες. Έχω και την αγιορείτικη ακολουθία, την εξόδιο, η οποία κρατάει 3,5 ώρες. Άμα θέλετε να σας διαβάζω αυτήν, και άμα θέλετε να τη διαβάζω και 2 φορές και 2, και 3 και 3, 3, 3, 9, 10 ώρες το διαβάζω. Αλλά προσπάθησα να μάθω τα πράγματα όπως τα θέλει η Εκκλησία μας και όπως τα θέλει η Μητρόπολη μας και όπως τα θέλανε οι παλιοί παπάδες. Από Παπαδοσόη κατάγεται η σειρά μου. Όταν έχουμε έναν παππού, Παπα-Νικολάου, σημαίνει ότι ήταν παπάς ο παππούς. Και αδερφό παπά και πεθερό παπά, που πιστεύω ότι μου τα άμαθε. Γι' αυτό λοιπόν, μπούρου, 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 φορτώνετε την ψυχή σας. Έτσι. Θέλετε να τη φορτώνετε, φορτώστε την. Εγώ εδώ είμαι πάλι να σας αγκαλιάσω, πάλι να σας αγαπήσω, πάλι να δώσω την ψυχή μου και να δώσω και την καρδιά μου όπως τη δίνω κάθε μέρα. Και την εικόνα που σας χάρισα, που είναι η πορταίτισσα των Ιβύρων, είναι από την οικογενειακή μου συλλογή και τις εικόνες που στολίζουμε, τις περισσότερες φορές είναι από την οικογένεια του παπά. Και ό,τι άλλο θέλετε. Σας αγαπώ και θα συνεχίσω να σας αγαπώ. Ωραία. Να το πεις σε όλους αυτό. Έτσι, μπράβο. Να είμαστε καλά κι εγώ. Κι εγώ μ' αρέσει όπου πάω, για τα 2 τα χωριά, λέω, και είμαι περήφανος γι' αυτό. Λοιπόν. Να είσαι καλά, καρδούλα μου, πώς σας αγαπώ. Λοιπόν, το σημερινό Ευαγγέλιο είναι, ξέρετε, πόσο ωραία θα ήταν, το έχουν πολλοί άνθρωποι αυτήν τη συνήθεια, να διαβάζουν κάθε μέρα ένα κεφάλαιο από τα Ευαγγέλια. Τα Ευαγγέλια μας είναι ο ίδιος ο Χριστός που μας μιλάει. Λέμε κάποια, αχ, να ζούσαμε την εποχή του Χριστού, να τον ακούγαμε. Μα μας τα άφησε, το λόγο του μας τον άφησε, σφραγισμένο και υπογεγραμμένο για την αλήθειά του, που είναι τα Ευαγγέλια μας. Το πώς είναι η Αγία Γραφή και ποια βιβλία βάλαμε μέσα και ποια βιβλία δεν βάλαμε στην Αγία μας Γραφή, είναι ο Μέγας Αθανάσιος που τα έφτιαξε, που ήταν ένας από τους πιο σοφούς, μορφωμένους και Αγίους της Εκκλησίας μας, μαθητής όχι τυχαίος, δεν είχε τυχαίο πνευματικό γέροντα ο Άγιος Αθανάσιος. Είχε γέροντα τον Άγιο Αντώνιο. Τον Άγιο Αντώνιο, ναι, στην έρημο, αυτός του έδωσε τα φώτα και την αγιοσύνη. Γι' αυτό λοιπόν και τα Ευαγγέλια να τα διαβάζουμε και να έχουμε ένα Ευαγγέλιο εκεί στο κομωδίνο μας ή μια Αγία Γραφή και κάθε μέρα ένα κεφάλαιο. Είναι 5 λεπτά, είναι 6 λεπτά, το πολύ 7 λεπτά να διαβάσουμε και το κείμενο, να διαβάσουμε και τη μετάφραση. Έλεγε το Ευαγγέλιο του Όρθρου και μου άρεσε πάρα πολύ, και δεν μιλάμε συχνά για τα Ευαγγέλια του Όρθρου, είναι 11 σύνολο,
τα λεγόμενα ιωθινά, δηλαδή αυτά που διαβάζονται το πρωί. Και συνήθως έχουν τη ζωή του Χριστού μετά την Ανάσταση, τις εμφανίσεις Του και την Ανάληψη που φεύγει ο Χριστός. Το τελευταίο λοιπόν από τα 11 Ευαγγέλια, το 10ο που ήταν σήμερα, έχει έναν υπέροχο διάλογο του Χριστού με τον Πέτρο και είναι το Ευαγγέλιο του Ιωάννη, όπως τελειώνει το Ευαγγέλιο του Ιωάννη. Και λέει ο Χριστός τον Πέτρο, «Πέτρε, αγαπάς με πλείον τούτον, με αγαπάς περισσότερο από όλους αυτούς». Και τη διαβάζω αυτήν τη φράση και δακρύζω κάθε φορά που τυχαίνει αυτό το Ευαγγέλιο, γιατί είναι ίσως από τις πιο αγαπητικές και γλυκές φράσεις. «Πέτρε, αγαπάς με πλείον τούτον περισσότερο από αυτούς». Και ο Πέτρος τι απαντάει? «Συ, Κύριε, γινώσκεις, ότι φιλώσε». «Συ το ξέρεις, ότι φιλώσε». Πιο γλυκιά φράση βάζει ο Πέτρος. Αλλά το ρωτάει δεύτερη φορά. «Πέτρε, αγαπάς με, με αγαπάς». «Συ, Κύριε, είδας, συ το γνωρίζεις, συ γινώσκεις ότι φιλώσε». Και του λέει, «Ποίμενε τα πρόβατά μου». Μόνον αν μ' αγαπάς, λοιπόν, έχεις δικαίωμα να είσαι τσοπάνος στα δικά μου τα πρόβατα. Αλλά τον ρωτάει όμως και τρίτη φορά, «Πέτρε, αγαπάς με, μ' αγαπάς». Ελυπήθη ο Πέτρος ότι είπεν αυτό το τρίτο, «Πέτρε, φιλείς με, Πέτρε, αγαπάς με». Γιατί όμως τον Πέτρο του είπε τρεις φορές αυτές τις φράσεις? Για να του θυμίσει την πτώση του. Ποια ήταν η πτώση του Πέτρου? Τότε που ενώ ορκίστηκε στο Χριστό ότι δεν θα τον αρνηθεί στο μαρτύριο του Χριστού τη Μεγάλη Πέμπτη, ο Πέτρος μόλις τον είδε η μία υπηρέτρια και η άλλη υπηρέτρια και ο άλλος ο δούλος ο υπηρέτης και είπανε «Αυτός είναι, είναι μαζί του και αυτός με αυτόν που δικάζουμε τώρα», άρχισε, λέει, αναθεματίζει και ομνύει, να ορκίζεται και να φωνάζει και να αδιαμαρτύρεται ότι πω ότι βρήκτη φράση, «Ουκ είδα τον άνθρωπο, δεν τον γνωρίζω καν». Και μάλιστα δεν αφήνει φράσεις όμορφες που χρησιμοποιούσαν στο Χριστό, «Ο διδάσκαλος, ο Υιός του ανθρώπου, ο Θεός μου». Όχι, τον κατεβάζει για να μην πει τίποτα από αυτά που ήξερε από τη θεότητα του Χριστού και από τη διδασκαλία. «Ουκ είδα τον άνθρωπο». Και το κάνει αυτό τρεις φορές, τον αρνείται. Τρεις φορές και μάλιστα με θόρκου, ορκίζονταν κάθε φορά. Και ευθέως αλέκτορε φώνησε. Και εμνίστη ο Πέτρος, λέει, και θυμήθηκε ο Πέτρος του ρήματος του Χριστού, τα λόγια του Χριστού. «Πριν αλέκτορα φωνήσε, τρεις απαρνήσει με, Πέτρε». Κι ας ορκίζονταν εκείνη την ώρα του δείπνου ότι κι αν όλοι σε αρνηθούν, εγώ αλήθεια σου λέω, δεν θα σε αρνηθώ ποτέ. Και το ποτέ δεν κράτησε ούτε κανά δυο ώρες. Στις κανά δυο ώρες, τρεις φορές τον αρνήθηκε.
Τρεις φορές τον ρώτησε λοιπόν και ο Χριστός. «Αχ, μωρέ, αυτό το σ' αγαπώ, αυτό το μ' αγαπάς, μ' αγαπάς, μ' αγαπάς, μ' αγαπάς». Και θέλουμε να μας πει ο άλλος «σ' αγαπώ». Και να είναι όμως, να είναι όμως, να είναι όμως, αλήθεια το σ' αγαπώ. Τότε κερδίζουμε και κλέβουμε όλη την καρδιά του ανθρώπου. Έτσι έκανε και ο Πέτρος εδώ, κλέβοντας την καρδιά του Χριστού, με το να του πει τρεις φορές «Σύ γινώσκεις ότι φιλώσαι, σύ το ξέρεις ότι φιλώσαι, το ξέρεις πολύ καλά». Και ποιο ήταν το δώρο που του έδωσε ο Χριστός? «Ποίμενε τα πρόβατά μου, βόσκε τα αρνία μου». Τι ωραία φράση από τη ζωή που είχαν και έχουν οι άνθρωποι. Παλιά όμως πολύ περισσότερο, θυμάμαι στο χωριό μου όλα τα σπίτια που είχαμε ζωντανά και τα πηγαίναμε στη βοσκή. Τούτο εδώ δίνει ο Χριστός τον Πέτρο. Όχι όμως στα άλογα, όχι στα ζώα, τα τετράποδα, αλλά εδώ εννοεί τα δίποδα τα ζωάκια. Εμάς όλους τον καθέναν, που για να μας παραδώσει ο Χριστός τα πρόβατα, εσάς δηλαδή όλους, εμένα μου παρέδωσε 2 στρούγγες. Ω, εγώ είμαι τυχερός. Έχω 2 στάνες, 2 στρούγγες, 2 κοπάδια ή μάλλον, πω, ντρέπομαι τώρα που το σκέφτομαι και πόση ευθύνη μου γεμίζεται την καρδούλα, να έχω 2 στάνες και κάμποσα άλλα προβατάκια που έρχονται από εδώ και από εκεί και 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 μου γεμίζουν την καρδούλα χαρά και ομορφιές και αγάπη. Γι' αυτό σας το είπα στην αρχή αυτό που είπα. Γιατί θέλω, λέει κάπου ο Ιωάννης, για να το πούμε και αυτό και να τελειώνουμε. «Ο ποιμήνο καλός την ψυχή αυτού τίθησε υπέρ των προβάτων». Ο ποιμένας ο καλός, ο τζομπάνος ο καλός, ο παπάς ο καλός θυσιάζει την ψυχούλα του για τα πρόβατα. Θυσιάζει την ψυχούλα του για τα πρόβατα. Και τι λέει παρακάτω? «Και γινώσκητα εμά και γινώσκεται υπό των εμών προβάτων». Γνωρίζει, λέει, τα πρόβατά του και τον γνωρίζουν τα πρόβατα. Και καλεί καθένα κατ' όνομα. Τα φωνάζει με το όνομά τους. Πρέπει λοιπόν να γνωριζόμαστε. Και ο τσοπάνος να γνωρίζει τα πρόβατα και τα πρόβατα να γνωρίζουν τον τσοπάνο. Και επειδή έκανα στα πρόβατα τα τετράποδα, ήξερα όλα να τα κάνω που θέλει ένα κοπάδι και να τα βοσκάω και να τα ταΐζω και να τα ξεγεννάω και να τα αρμέγω από παιδάκι 6, 7, 8 χρονών εκεί μέσα μεγάλωνα. Και μάλιστα μια φορά έκανα μια ζαβολιά και έφαγα τα μούτρα μου ανεβαίνοντας καβάλα σε ένα τραγάκι, χοροπήδησε αυτό. Έφυγα εγώ στις πέτρες και έγιναν οι μύτες μου και τα μάγουλά μου και η φάτσα μου μέσα στα αίματα και έφαγα και κάμποσες μπάτσες από τη γιαγιά μου. Γιατί κάτι δεν σκέφτηκε τα αίματά μου. Κάτι έκανες εσύ στο κοπάδι
και έγινες έτσι. Και μια άλλη φορά που δεν πρόσεξα στα άλογα που ανέβηκα καβάλα, ανέβαινα πάνω χωρίς σέλα, χωρίς σαμάρι, χωρίς τίποτα και τα πήγαινα. Πήγαινα 12 η ώρα το βράδυ μόνος μου στο λιβάδι, μία ώρα μακριά από το χωριό, να δέσω τα άλογα να βοσκήσουν στο λιβάδι και αν είχα την τύχη να έρθουν μαζί τα σκυλιά, δεν φοβόμουνα. Αν όμως δεν έρχονταν τα σκυλιά μαζί, γιατί τρέχανε με άλλα σκυλιά, ωρε μάνα μου πόσο φόβο είχα, πόσο έτρεχα για να γυρίσω στο χωριό. Το ζήσα το χωριό. Τα έζησα τούτα δω όλα που περιγράφει το Ευαγγέλιο. Γι' αυτό και θέλω να ζω στο χωριό. Ήρθα εύκολα και μένω. Ήρθα εύκολα και ζω. Ήρθα εύκολα και θέλω να μείνω για πάντα για να είμαι εδώ και να απολαμβάνω και να θυμάμαι όλα τα όμορφα του χωριού και να ζω μαζί σας καινούργιες ομορφιές. Να ακούμε λοιπόν τη λέξη που μας λέει ο Χριστός. Γεωργία, Γιώργο, Κωνσταντίνα, Κωνσταντίνε και τα λοιπά και τα λοιπά. Αγαπάς με πλοίον τούτων. Ναι Κύριε, σύ είδας ότι φιλώσαι. Σύ γινώσκεις, σύ το ξέρεις ότι σ' αγαπάω. Τότε μας δίνει τα πάντα ο Χριστός. Τα πάντα, τα πάντα. Κυρίου δεηθώμεν, ευλογία Κυρίου και έλεος έλθε εφημάστε αυτού θεία χάρτη και φιλανθρωπία πάντοτε νυν και αΐ και εις τους αιώνας των αιώνων. Δόξα σοι Χριστέ ο Θεός η ελπίσιμον, δόξα σοι ο Αναστάς εκ νεκρών, Χριστός ο αληθινός Θεός ημών, τες πρεσβείες Παναχράντου και Παναμωμόγιας αυτού Μητρός, θεία δυνάμει του Τιμίου και Ζώπιου Σταυρού, προστασίες των Τιμίων Επουρανίων Θείων Δυνάμεων Σωμάτων, οικεσίες του Τιμίων Δόξου Προφήτου Προδρόμου και Βαπτιστού Ιωάννου, των Αγίων Ενδόξων και Πανεφημών Αποστόλων, των Αγίων Ενδόξων και Κανονίκων Μαρτύρων, των Οσίων και Θεοφόρων Πατέρων ημών, των Αθλήσι και Αστήσι Διαλαμψάντων, των Αγίης Πατρός ημών Ιωάννου Αρχιεπισκόπου Κωνσταντινούπολεως του Χρυσοστόμου, και ο Αθανασίου του Αθωνίου και Χαραλάμπους του Ιωάννου, και προστατών της κόμης ταύτης, των Αγίων και Δικαίων Θεοπατορών Ιωάννης και Άνης, του Αγίου Ενδόξου, προφήτου Σαμουήλου, τη μνήμη να επιτελούμε και πάντων στον Αγίον, ελεήσε και σώσε μας, ως αγαθός και φιλάνθρωπος και ελεήμων Θεός. Θα ήθελε να θυμίσω ότι πρέπει να τελειώσουμε την αγιογραφία. Μαζέψαμε, κυρία Μαρία που έχει αναλάβει αυτό το τόσο δύσκολο έργο, μάζεψε κάποια χρήματα να προχωρήσουμε λίγο, θα τελειώσουμε αυτό το κομμάτι εδώ πάνω και ένα κομμάτι στο ιερό. Μας μένουν λίγες εικόνες να τις τελειώσουμε για να χαιρόμαστε μετά πανέμορφο τον ναό μας. Και όπως σας είπα και μια προηγούμενη φορά, έχουμε βγάλει και θα το κάνουμε σε όλα τα πανηγύρια μας και τις μεν ενορίες και τις δε, κάποιους λαχνούς και λαχεία. Διαβάστε πρώτα τι δώρα σας έχουμε, 42 δώρα. Δηλαδή ένας στους δύο θα κερδίσει. Λοιπόν, η κυρία Μαρία και η άλλη επιτρόπισσα από την άλλη ενορία θα είναι έξω. Ο Θεός να αναπαύει και τους κεκοιμημένους και να συνεχίσουμε καλό καλοκαίρι. Εξομολόγηση για κάτι πολύ σύντομο όμως, γιατί βλέπω ότι είστε πάντα πολλοί, μετά τη λειτουργία. Αφήστε με λίγο να ξεκουραστώ κι εγώ άλλες μέρες και θα ξαναρθούμε το Σεπτέμβριο για να τα πούμε. Την άλλη Κυριακή θα είμαι στη Σαρακίνα. Κάναμε 3 λειτουργίες εδώ συνεχόμενες για να μην έχουμε. Διευχών των Αγίων Πατέρων ημών, Κύριε Ιησού Χριστέ, ο Θεός ημών,
Ελέησον ημάς. Αμήν.